Για αιώνες περιπλανιόμουν μόνος, χαμένος μέσα στους ατελείωτους πύργους του μυαλού μου. Ο κόσμος γύρω μου είχε γίνει μια ατελείωτη μάχη με τον εαυτό μου, με κάθε βήμα να με φέρνει πιο κοντά στη δική μου πτώση. Αλλά όχι πια. Ο σκοπός μου είναι ξεκάθαρος: να ανέβω στην κορυφή. Εκεί με περιμένει το απόλυτο έπαθλο. Ένα smoking hot babe. Αυτό το ταξίδι δεν είναι για τους αδύναμους. Είναι για τους τολμηρούς. Για εκείνους που δεν φοβούνται να πέσουν και να σηκωθούν ξανά. Εγώ είμαι ο Jump King και αυτό είναι το πεπρωμένο μου. Γι' αυτό πάμε. Ακολουθήστε με, συνταξιδιώτες μου, μέχρι και την κορυφή. Λοιπόν, Jump King, there is a smoking hot babe at the top. Είμαι πανέτοιμος για αυτό που πρόκειται να έρθει. Πάμε. New game, new babe plus, new game υποθέτω. Legend has it, there is a smoking hot babe at the top. Τέλεια. You have heard the legend too? Ποιο legend ρε? Το babe on the top. So you're gonna get that babe, right? Go on then, get up there. Γελάει. Τι γελάς μαλάκα, παππούλι. Ωραία, λοιπόν, οκ, παίζω με controller, εντάξει, δεν ξέρω αν... Οκ, κάτσε, τι? Συγγνώμη, πρέπει να έχω πατήσει από... Δεν μπορώ απλά να πατήσω και μετά να κάνω αριστερά, πρέπει να έχω πατήσει πριν. Μαλάκα, όχι. Όσο περισσότερο το πατάω, τόσο πιο πολύ δύναμη βάζει. Αυτό καταλαβαίνω. Ωραία. Όπα, τι ήταν αυτό? Κάτσε, εδώ, άρα πάω εκεί. Όχι. Ωραία. Και τώρα είμαστε εδώ. Υποθέτω ότι δεν μπορώ να πάω στο ακριβώς από πάνω και ότι μπορώ να πάω μόνο στο ξυλαράκι. Πω τρολάρω τώρα. Ακούστε λιγάκι, εγώ δεν είμαι ένας απλός gamer εδώ πέρα. Εντάξει, εγώ εδώ πέρα αυτά τα παιχνίδια τα τρώω για πρωινό. Ο κύριος βγαίνει έξω. Τώρα, είμαι ο μισός έξω. Αν κάνω άλλο ένα βήμα θα πέσω? Όχι. Ωραία, θεωρώ ότι μπορώ να πάω και πιο μπροστά. Θεωρώ. Έτσι από πάνω δεν νομίζω. Τώρα, το να έρθω εδώ και να κάνω αυτό, κάπως ήρθα πιο κοντά αυτή τη φορά. Μήπως πρέπει να μην βάλω full δύναμη, δηλαδή να καθίσω εδώ και να κάνω αυτό. Μαλακά! Ωραία, παιδιά. Κάτσε λίγο. Πάμε λίγο. Πιο πίσω. W's in the chat. Fucking W's in the chat. Όχι! Ωραία. Ανθυρά. Και... Αχα. Εδώ. Και... Boom. Όπα, τι? Αχα. Τώρα πρέπει να κάνω αυτό. Όχι. Fuck. Τι πρέπει να κάνω τώρα?
Ωραία, μισό λεπτάκι ρε. Όχι. Ούτε. Πώς θα φτάσω εκεί πάνω? Πώς θα σε φτάσω εκεί πάνω? Περίμενε. Με αυτήν την λογική δεν μπορώ να το κάνω από απέναντι αυτό. Όχι! Παιδιά, αν έπεφτα. Παιδιά! Άμα δεν το βρείτε αυτό το παιχνίδι που λέω, θα σας το πω εγώ, θα το βρούμε εδώ μαζί. Αλλά... όχι, πιο πολύ θέλει. Αλλά ναι. Ωραία. Τώρα κοιτάξτε, η λογική μου λέει αυτή τη στιγμή ότι πρέπει να πάω δεξιά. Γιατί πρέπει να πάω δεξιά? Γιατί από αριστερά στο πράσινο δεν θα έχω τρόπο να πηδήξω πάνω. Πώς? Είναι πολύ μικρό το κενό. Οπότε θα πάω εδώ. Παιδιά, παιδιά. Μπουμ! Είναι checkpoint αυτό, θεωρείται checkpoint? Ερωτηματικό. Είναι, θεωρείται checkpoint. Checkpoint νούμερο 1. Μπουμ, μπουμ, μπουμ. Πόση ώρα μου πήρε? 55 λεπτά. Το έχουμε. Λοιπόν, ξέρω τι θα γίνει. Ναι ρε φίλε. Ρε γάμο την που... Τέλεια. Πάμε ξανά. Από εδώ. Όχι. Όχι. Λίγο περισσότερο. Λίγο περισσότερο. Ωραία. Εδώ θέλει έτσι. Τέλεια. Ωραία. Από εδώ. Παιδιά, δεν έχουμε ξαναφτάσει τόσο μακριά, έτσι, το βλέπετε. Είναι
κάτι σαν checkpoint αυτό, γιατί μετά δεν μπορείς να φύγεις πιο κάτω. Ναι, είναι σαν, αλλά έχω πέσει πόσες φορές ρε γάμο τώρα. Και συνέχισα να πέφτω. Ξανά και ξανά και ξανά και ξαναέπεσα και ξανασηκώθηκα και ξαναέπεσα. Παράνοια. Λοιπόν, ωραία ήταν σήμερα. Αυτό ήτανε, δεν μπορώ να φτάσω παρακάτω. Όχι, δεν θα σε αφήσω έτσι εαυτέ μου. Δεν θα σε αφήσω να μείνεις στον πάτο του. Στον πάτο του βαρελιού. Την επόμενη εβδομάδα το Jump King συνεχίζεται. Δεν τελείωσε εδώ. Ακούτε, δεν τελείωσε εδώ.